Παρακαλώ να παίξει το βιντεάκι. Πριν από λίγο καιρό συνάντησα έναν νέον άνθρωπο που μου έκανε μια κατάθεση ψυχής. Έτσι λοιπόν στο διάλογο που είχα μαζί του, εκείνο αφηγήθηκε διάφορα γεγονότα που βίωσε παλαιότερα, όπως τη συμμετοχή του σε ορισμένες σατανιστικές αδελφότητες, αλλά και το πώς μπόρεσε να ξεφύγει τελικά από αυτές, λόγω του ότι κατά την αφήγησή του γίνονται τρομερές αποκαλύψεις. Ο ίδιος δεν θέλησε να εμφανιστεί στην κάμερα για το λόγο αυτό. Ωστόσο, όπως ισχυρίζεται, έχει στην κατοχή του αδιάσυτα στοιχεία που αποδεικνύουν τα λεγόμενά του. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω, την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει για κάποιες ενεργειακές χρονοδίνες που γίνονται στο διάστημα και που αυτές επηρεάζουν το σπέρμα και τη γενιά αναδιαστήματα κάποιων ανθρώπων. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Συνοπτικά. Στο πέρασμά τους οι Θεοί που ήρθαν από το υπεπέραν, από την πύλη Σύριο, όπως το ξέρουμε εμείς, έτσι, τον αστερισμό του Σύριου, η ενέργεια, ένα ορισμένο ποσοστό ενέργειας από τη μοριακή της δομή, έτσι όπως περάσανε, έφυγε και πήγε στο σπέρμα των ανθρώπων πάνω στη γη, έτσι, συγκεκριμένη. Ήταν μελετημένο αυτό, έπρεπε η συγκεκριμένη κίνηση να γίνει, ήταν προγραμματισμένο από την ανώτερη δύναμη, από τον πατέρα δημιουργό, πες το, ο καθένας αποκαλεί όπως θέλει, για να υπάρξουν αυτές οι γενιές, όπως η γενιά του 83, όπως και άλλες γενιές, οι οποίες φέρουν τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα των ευλίγωρων θεών. Έχεις υπόψη σου πώς γίνεται να επηρεάζει το σπέρμα ή το φυσικό φαινόμενο αυτό? Υποθέτω ότι η ενέργειά τους διείσδησε στο ανθρώπινο σπέρμα σαν αποτέλεσμα να... Πώς? Δεν το γνωρίζω γιατί δεν το έχω ερευνήσει κιόλας. Εντάξει. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Από ό,τι είχαμε πει την προηγούμενη φορά, έχεις μοιηθεί σε κάποια, ας πούμε, σκοτεινά τάγματα ή σε κάποιο. Ναι. Μίλησες για κάποια τεστ που γίνονται, τα οποία έχουν σχέση με αντοχή, με γενναιότητα, με δειλία ή με διάφορα, να πούμε, πνευματικά χαρίσματα, ναι, ή τηλεπαθητικά ή ναι, τηλεκινητικά. Ναι. Για πες μου για τα δύο τεστ αυτά που γίνονται. Πρώτο, δεύτερο τεστ. Το πρώτο τεστ ήταν δύο. Με το κέρμα ήταν. Είναι δύο τα αρχικά τεστ. Είναι τηλεκίνηση, τηλεπάθεια και τεστ γενναιότητας, να δουν τι χαρακτήρας είμαστε. Δηλαδή είμαστε δειλοί, είμαστε γενναίοι, είμαστε αποφασιστικοί, να μας ψυχολογήσουν. Το πρώτο τεστ τηλεκίνησης, τηλεπάθειας ήταν αν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τηλεκίνηση με ένα κέρμα πάνω σε ένα τραπέζι, το οποίο με αυτοσυγκέντρωση και προετοιμασία ανάλογη πνευματική να μπορέσουμε να το κινήσουμε.
με τη δύναμη του μυαλού μας πάντα, δηλαδή με τηλεκίνηση. Στη συνέχεια ήταν το τεστ τηλεπάθειας, δηλαδή αν μπορείς να επικοινωνήσεις με άλλα άτομα νοητικά, έτσι. Και το τρίτο τεστ ουσιαστικά ήταν ότι περνούσες κάποιες διαδικασίες, ας πούμε, ξέρω εγώ, αντιμετώπισες κάποιες καταστάσεις για να δουν αν είσαι γενναίος, αν είσαι δειλός, αν είσαι αποφασιστικός, αν είσαι σκληρός. Εμένα με ενδιαφέρει σε όλα αυτά κάτι συγκεκριμένο. Επειδή κάπου είχες αναφέρει ότι εξετάζεται και το ενδεχόμενο αν μπορείς να θέλεις ή να κάνεις κακό μέσω του μυαλού σου σε κάποιον άλλον. Ναι. Αυτό με ενδιαφέρει γιατί έχω κάποιες πληροφορίες τις οποίες προσπαθώ να τις δεσταυρώσω, ότι οι συγκεκριμένοι χρησιμοποιούν τέτοια άτομα για να κάνουν διάφορα άσχημα πράγματα σε ανθρώπους κυρίως ισχυρούς που έχουν πολλά χρήματα για να μπορέσουν να πάρουν και να ελέγξουν σε διάφορες περιουσίες. Αυτό είναι αλήθεια. Γίνεται αυτό. Ναι, είναι αλήθεια, συμβαίνει. Αλλά δεν έχουν τόσο πολύ ανάγκη να πάρουν την περιουσία τη δικιά σου, τη δικιά μου, του γείτονα και να ελέγξουν πρόσωπα και καταστάσεις και να κατευθύνουν καταστάσεις, ναι. Μέσω των ικανοτήτων που αναπτύσσουν, αλλά και των αρνητικών δυνάμεων που επικαλούνται, έτσι. Γιατί πάνω απ' όλα είναι σκοτεινά τάγματα και επικαλούνται σκοτεινές δυνάμεις. Οπωσδήποτε θέλουν να έχουν επίδραση στο μυαλό ενός ανθρώπου που είναι σε θέση κλειδί, ας πούμε, ξέρω εγώ, για να παρεμβαίνουν σε καταστάσεις. Σε καταστάσεις. Είτε παγκόσμια μιλάμε, έτσι, ναι, ναι. Στο σύστημα, είτε στην έκβαση ενός πολέμου, είτε στην έκβαση ενός εθνικού ζητήματος, κοινωνικού, θρησκευτικού, πολιτικού και οικονομικού. Να σου πω, γιατί με ρώτησε για το οικονομικό, δεν έχουν ανάγκη, έχουν όλα τα λεφτά. Από πού? Μα αυτοί τα κατήχανε πάντα. Τον πλούτο τον κάνουν κομμάτι αυτοί. Από πού τον κατήχαν πάντα αυτοί? Κοίταξε να δεις. Θα σε πάω πολύ πίσω. Και οι Έλληνες δεν είχαν... Οι Έλληνες είχαν πνευματικό πλούτο. Δεν είχαν δηλαδή υλικό πλούτο. Υλικό πλούτο οπωσδήποτε είχαν για να... Άρα δεν κατήχαν πάντα. Όχι, αυτοί βασικά, αυτοί βασίζονται πάνω στον υλικό πλούτο. Είναι κινητήριος δύναμής τους. Αλλά τι γίνεται, ότι αυτοί κατέχουν τον πλούτο, αυτοί, δηλαδή τα λεφτά που έχεις εσύ τώρα από το μισθό σου, ξέρω, από τη δουλειά σου, οτιδήποτε, δεν είναι δικά σου, είναι δικά τους. Στα δίνουν και στα ξαναπαίρνουν. Και σκέψου το καλά. Πώς γίνεται, έτσι δεν γίνεται με όλους μας. Έτσι δεν γίνεται. Όχι μόνο με σένα και με. Λοιπόν, αυτοί διαχειρίζονται τον πλούτο, τον υλικό πλούτο της γης. Δυστυχώς. Αυτές οι μυστικές σέκτες, οι μυστικές αδερφότητες, σκοτεινές πάντα, κρόνιες και πλουτονικές. Οι οποίες αριθμούν... Είναι περίπου στις 300 από ό,τι ξέρω εγώ. Και το κάθε είδος? Είτε είναι σφοριστικές, σατανιστικές, είτε είναι μυστικιστικές, αποκρυφιστικές, κρόνιες, πλουτονικές και σκοτεινές πάντα, έτσι. Και η αρχή τους είναι μία, είναι το κακό. Ο άρχοντας σκότους, του κακού. Πριν την πτώση του ήταν ο Ασφόρος, μετά την πτώση του είναι ο Βελτζεβούλ. Εσύ μιλάς ότι ο απότερος σκοπός Σαμαήλ. Εσύ μιλάς ότι ο απότερος σκοπός τους είναι να φέρουν τους αρχαίους σκοτεινούς θεούς και να μετατρέψουν τα πάντα στη διάσταση 0. Ναι, εκεί κατοικούν, στο 0. Οι θεοί τους. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι αυτή η κατάσταση 0 είναι σαν ο λεγόμενος κύκλος συμβάντων σε μια μαύρη τρύπα. Ναι. Μάλιστα. Αυτό έχει να κάνει με όλα αυτά που λέει η Αποκάλυψη. Από ό,τι καταλαβαίνω. Συσχετίζεται άμεσα. Ξέχασα να παράλειψα να σου πω ότι η Αποκάλυψη έχουμε τώρα τελευταία βγαίνουν στοιχεία στην επιφάνεια ότι δεν είναι του Ιωάννη. Ο Ιωάννης την βρήκε από κάπου και την έκανε rewrite. Εικάζουμε, δεν έχουμε αποδείξεις, γι' αυτό εικάζουμε, έχουμε ενδείξεις ότι όλα αυτά προφητεύτηκαν στο σωματείο των αδελφών και στο ιδέον ο άντρας του ψιλορίτη της Κρήτης.